Άμα τα ανεβάσεις θέλει. Ναι. Μόνο για μας. Πινάκι. Τα πιανικά πάει και το ποτήρι. Είναι από μένα, είναι 5, εγώ θα άλλο είναι 6. Πήραμε στο Βέρτιν και δουλειά πάρα πάλι. Μετά τι όμως παρατάω. Κακιά. Ίνκα είσαι! Δεν το είπα πολλά. Εγώ έφαγα. Ωραίο, ωραίο το φυκό. Γεια! Εντάξει, γεια! Πήγε από εδώ. Να πάω. Όχι, δεν θέλω. Γεια! Έλα, Μιχάλη. Γεια! Βόδι. Είσαι βόδι, είσαι βόδι. Οι φίλοι μου είναι βόδι. Δεν θέλω. Όχι. Δεν μπορώ, μία θέλω να λέω. Έλα. Εγώ είμαι και πολύ κοντά. Ρούλα, να του πέσει.